Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Είμαι η Έλσα και σήμερα έχω παρέα τη φίλη μου τη Μαρία. Καλησπέρα σας. Γεια σου, Λυσάκη μου. Γεια σου, Μαράκι μου. Η φίλη μου Μαρία ήθελε να κάνει κάτι ξεχωριστό για την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου για το αγόρι σου, σωστά? Ναι. Οπότε τη σκέφτηκα να κάνουμε κάτι εύκολο, εντυπωσιακό και πάρα πολύ νόστιμο, το οποίο είναι Red Velvet Cupcakes. Και όποτε θες πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, σε ένα μπολ του μίξερ, θα χρειαστούμε μίξερ για αυτή τη συνταγή. Θα κοσκινήσουμε όλα τα υλικά μας για να τα ανακατέψουμε. Εδώ έχουμε αλεύρι. Να πούμε ότι όλα τα υλικά είναι γραμμένα κάτω στο κουτί της περιγραφής και από μόνο βλέπετε την εξαιρετική εκτέλεση. Εδώ έχουμε κακάο, baking powder, αλάτι και μαγειρική σόδα. Ζυγισμένα, έτοιμα. Ναι. Και έπειτα προσθέτεις και τη ζάχαρη. Τέλειο. Το βάζεις στον κάτω του μίξερ. Ωραία. Και χτυπάμε λίγο. Και τώρα προσθέτεις και το βούτυρο. Σε βοηθήσει. Το βούτυρο πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου και τα αυγά. Ωραία. Τώρα, σε ένα μπολ πάμε 3 αυγά, τα οποία επίσης είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Εδώ σου έχω ζυγισμένο και το ξινόγαλο. Γενικά όταν βάζεις ξινόγαλο ή αριάνι και φύρι στο κέικ σου, δίνει μια πιο αφράτη γεύση, το κρατάει πιο ζουμερό από το απλό γάλα. Έχει λίγο αυτό το ξινό, Ναι. Τώρα? Προσθέτω άρωμα βανίλιας και χρώμα ζαχαροπλαστικής. Θέλουμε να γίνει red. Ωραία. Τέλεια. Και τώρα θα το ρίξουμε σιγά σιγά στο μίξερ. Όλο. Ναι, όλο. Το μεταξύ, εμείς προθερμαίνουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς για να μπουν τα cupcakes. Θα δούμε αν θα μας βγει και ένα σχήμα καρδιάς που έχω στο μυαλό μου για μετά. Γεμίζουμε τα φορμάκια, ναι. Θα φουσκώσει πολύ. Όχι πολύ. Και τώρα, Μαρία μου, μπαίνουν στο φούρνο για 15 λεπτά. Έλσα, θα τα συνοδεύσουμε κάπως. Εννοείται, red velvet χωρίς frosting δεν γίνεται. Και μάλιστα θα το κάνουμε και αυτό κόκκινο. Λευκή σοκολάτα, γιαουρτί και βούτυρο. Μόνο με 3 υλικά έχεις το πιο τέλειο frosting. Ρίχνω στο μπεν μαρί λευκή σοκολάτα. Και περιμένουμε να λιώσει η σοκολάτα. Δεν ρίχνω ακόμα το βούτυρο στη λευκή σοκολάτα γιατί θα σκληρύνει και θα μας ξεράσει όλα τα βούτυρα η σοκολάτα. Και τα λάδια. Οπότε περιμένουμε να λιώσει. Το ρίχνω στο γιαούρτι. Άρα, έχει λιώσει. Ωραία. Ανακατεύεις. Και τώρα θα σου ρίξω το βούτυρο να το ανακατέψεις όλο μαζί. Θα δώσει τη γεύση της κρέμας τυριού, χωρίς να είναι τόσο λιπαρό όσο η κρέμα τυριού, γιατί έχουμε βάλει και πολύ λευκή σοκολάτα. Και φυσικά θα το κάνουμε και κόκκινο. Πρέπει να το αφήσουμε αυτό κάπου. Θέλουμε να κρυώσει για να το βάλουμε αργότερα σε σακούλα. Οπότε θα το βάλουμε στο ψυγείο για 1-2 ώρες. Σε λίγο βγαίνουν και τα cupcakes και μόλις κρυώσουν και τα δύο θα τα στολίσουμε. Ωραία. Έτοιμο. Τέλειο. Wow. Έτοιμα, Έλσα. Ναι, είναι. 15 λεπτά. Φέρονται τέλεια. Θα περιμένουμε να κρυώσουν, να τα ξεφορμάρουμε και να τα στολίσουμε. Λοιπόν, και έφτασε η ώρα του στολισμού. Έχουμε βάλει το frosting σε σακούλα ζαχαροπλαστικής. Μαράκι μου, θα μου επιτρέψεις να το στολίσω? Εννοείται. Τέλειο και κατακόκκινο. Λοιπόν, Μαράκι μου, είμαστε έτοιμοι. Είναι τέλειο. Δεν θέλω να το χαλάσω. Και ήρθε η ώρα για το τεστ δοκιμής. Θα το ξαναφτιάξουμε την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Ναι, το ξαναφτιάξουμε. Για να δοκιμάσουν και τα αγόρια μας. Ωραία. Τώρα αυτό εμείς. Ναι. Θέλουμε. Wow.
Είναι τέλειο. Είναι απίστευτο. Πρέπει οπωσδήποτε να το φτιάξετε. Χωρίς τυρί κρέμα, βγάζει αυτή το ξινό που θέλει, την ισορροπία. Ταιριάζει απόλυτα. Μην ξεχνάτε, τα υλικά και η εκτέλεση θα είναι από κάτω στο κουτάκι της περιγραφής. Να το δοκιμάσετε και να μας πείτε στα σχόλια αν σας άρεσε.